Γεια σας παιδιά, Progress Gamer εδώ και σήμερα θα παίξουμε Hill Climber Racing 2. Θα παίξουμε 3 αγώνες online, μόνο 3. Μόνο 3 αγώνες θα παίξουμε. Πάμε να παίξουμε σε αυτό. Πάμε να παίξουμε. Πάμε να το κάνουμε λίγο πιο γρήγορο. Το θηρίο. Έχουμε φορτηγό θηρίο. Άντε τώρα βλέπει. Ωραία, πάμε. Αυτές. Γκριν. Αλλά πάμε να τους φάμε τα σόβρακα. Το βίντεο θα λέγεται τους γάμισα. Γιατί θα τους γάμισουμε. Εκεί θα είμαστε οι πιο προ όλο του κόσμου. Πάμε, γέλα. Μη έτσι. Καλά, μπρος πίσω πάει το αμάξι. Τώρα για άλλη πώς γίνεται να το πιο γρήγορα. Πάμε να θα τους γαμίσω. Τώρα θα δουν. Θα βγω πρώτος, θέλουν, δεν θέλουν. Για άλλους παίζω άλλη πίστα. Δεν ξέρω. Αλλά πάμε να τους ξεσκίσουμε εδώ πέρα. Αχ, θα το ραντίο τώρα. Σε αυτό θα νικήσω. Άμα χάσω. Καταρχήν έτσι θα λέγεται το βίντεο. Στους δεύτερους αγώνες θα τους γαμίσουμε. Τις μάνες εκεί. Όλα μάνα θα πηγαίνουμε. Έλα πάμε. Αχ. Έλα τουλάχιστον και δεύτερη θέση καλή είναι. Ναι, και πρώτη. Ναι, πρώτος. Yes. Πάμε εδώ. Τώρα θα δει που θα βγω πρώτος. Θα τους γαμίσουμε, λέω. Όταν το λέω εγώ θα γίνουν. Μα τα δικά μου γίνονται, φίλε. Θα συνεχίσω αυτό το παιχνίδι γιατί εμένα μου αρέσει να παίζω. Πάμε να τους φάμε τα σόβρακα. Με το turbo αμάξι, αυτό εδώ πέρα το έχω κάνει γρήγορο. Θα τους φάνω όλους λάχανο και θα κάνω μάλλον και άλλους αγώνες. Θα προλάβω να κάνω αρκετούς. Αυτό είναι το θέμα. Πάμε τώρα, πρέπει να βγούμε όμως πρώτοι. Να κοιτάξτε τόσο γρήγορο. Οι άλλοι ακόμα δεν φαίνονται, είναι τόσο πίσω, 80 χιλιόμετρα. Έλα, τους έχουμε. Έλα, πάμε. Ο επόμενος είναι ο τελευταίος αγώνας. Άμα έχω επόμενο, άμα έχω και όρεξη. Τα βίντεο μου θέλω να είναι μικρά, γι' αυτό θα κάνω τουλάχιστον 2 τη βδομάδα. Μπορεί. Θα κάνω 2 τη βδομάδα, ωραία. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Κάντε ένα like, μια εγγραφή, please, γιατί με βοηθάει. Και το πιο σημαντικό, να το κάνετε share. Share, να το δουν και οι φίλοι σας. Κάντε το share.